Buongiorno a tutti voi e benvenute e benvenuti. Καλημέρα σε όλους σας, καλώς ορίσατε. Sono sinceramente molto contento di trovarmi qui oggi per la ragione per cui tutti voi siete qui venuti. Είναι πάρα πολύ χαρούμενος που έχουμε μαζευτεί όλοι για αυτόν ακριβώς τον λόγο που έχουμε έρθει για τις θεατρικές παραστάσεις. Come tutti quanti voi sapete, questi non sono giorni facili. Όπως όλοι γνωρίζετε, αυτές οι μέρες δεν είναι καθόλου εύκολες. E allora permettetemi di spendere una parola per dire che noi siamo gente di scuola, gente che lavora per diffondere la cultura presso i giovani. Και θα ήθελα να πω δύο κουβέντες σχετικά με αυτό. Εμείς είμαστε άνθρωποι του σχολείου και δουλεύουμε σε εισαγωγικά για να μεταδώσουμε τον πολιτισμό, την κουλτούρα στους νέους. Quindi il mio auspicio è che noi non rinunceremo ad osare la pace usando lo strumento della cultura e del sapere. Και η ευχή μου είναι ότι τολμάμε να μεταδίδουμε την ειρήνη με το λόγο και την κουλτούρα. Ci ho detto, il ringraziamento va a tutti coloro che si sono impegnati in questa complessa attività nel nome di una delle arti più antiche che ovviamente in terra di Grecia trova il suo luogo natale ed in cui noi crediamo come strumento pedagogico. Και εδώ θα ήθελα να ευχαριστήσει όλους εμάς, εσάς, γιατί ακριβώς χρησιμοποιούμε αυτό το πιο, από τα πιο αρχαία, τα πιο παλιά μέσα διαπαιδαγώγησης που γεννήθηκε εδώ στην Ελλάδα, το θέατρο. Quindi grazie a tutti voi, grazie alle studentesse e agli studenti, alle docenti e ai docenti, ai colleghi che dirigono le scuole, ai miei docenti che so bene che sono allo stremo delle forze perché hanno lavorato tantissimo, traduci. Ευχαριστώ λοιπόν καταρχήν όλους τους μαθητές και τις μαθήτριες, τους εκπαιδευτικούς από όλα τα σχολεία, τους διευθυντές και όλους αυτούς που δουλέψαμε στο δικό μας σχολείο, την Ιταλική Σχολή, για να υλοποιηθεί αυτή εδώ η μέρα. Un saluto a tutti voi, cari amici. Έναν χαιρετισμό σε όλους εσάς, αγαπητοί μας φίλοι. Desideriamo dare il benvenuto a tutti gli attori di questa avventura e ringraziare i dirigenti, i docenti, gli studenti che hanno dato il meglio per portare a termine l'impegno di mettere in scena la scienza attraverso il linguaggio dell'italianità. Θα θέλαμε να σας καλωσορίσουμε όλους εσάς, τους ενεργούς θειασότες αυτής της περιπέτειας και να σας ευχαριστήσουμε τους διευθυντές, τους καθηγητές και τους μαθητές που έχουν δώσει τον καλύτερο τους εαυτό για να μεταφέρουν επί σκηνής την επιστήμη με όχημα την ιταλική κουλτούρα. Dalla firma del protocollo d'intesa il 7 giugno dello scorso anno scolastico tra le scuole della rete Otis Atene insieme a SCIE alla presenza dei più alti rappresentanti delle istituzioni italiane e greche, ambasciata italiana, istituto di cultura, ministero degli esteri, dipartimento per l'istruzione greco, si sono susseguiti vari momenti di condivisione tra i docenti, di incontro tra gli studenti, di progettualità e risultati concreti di apprezzamento del nostro lavoro di squadra. Από την υπογραφή του πρωτοκόλλου συνεργασίας την 7η Ιουνίου του προηγούμενου σχολικού έτους μεταξύ των σχολείων του δικτύου Rete Otis Atene και σε συνεργασία με τη ΣΥΕ, με την παρουσία των Ιταλικών και Ελληνικών αρχών της Ιταλικής Πρεσβείας, του Ιταλικού Μορφωτικού Ινστιτούτου,
του Ιταλικού Υπουργείου Εξωτερικών και του Ελληνικού Υπουργείου Υγείας ακολούθησαν διάφορες στιγμές κοινής δράσης μεταξύ των καθηγητών, συνάντησης μεταξύ μαθητών, ώρες σχεδιασμού και πράξης, καταδεικνύοντας την εξαίρετη συνοχή της ομάδας μας. Il Ministero degli Esteri e della Cooperazione Internazionale, con la nostra ambasciata italiana di Atene, l'Istituto di Cultura, ha contribuito pienamente alla realizzazione di questo progetto di rete, sostenendolo in ogni fase. Το Ιταλικό Υπουργείο Εξωτερικών και Διεθνούς Συνεργασίας, μαζί με την Ιταλική Πρεσβεία και το Ιταλικό Μορφωτικό Ινστιτούτο στην Αθήνα, συνεισέφεραν τα μέγιστα στην υλοποίηση αυτού του project του δικτύου μας, στηρίζοντάς μας σε κάθε του στάδιο. Ad ottobre abbiamo partecipato insieme alla Settimana Internazionale della Lingua Italiana nel Mondo presso il Teatro Parnassos. Τον Οκτώβριο συμμετείχαμε στη Διεθνή Εβδομάδα της Ιταλικής Γλώσσας στον Κόσμο με τη δράση μας στο χώρο του Συλλόγου Παρνασσός. Da novembre si sono svolti insieme gli incontri di progettazione online. Από τον Νοέμβριο υλοποιήσαμε μαζί τις διαδικτυακές συναντήσεις προγραμματισμού. A febbraio abbiamo partecipato insieme al laboratorio musicale con il duo Fauzi Verefkina. Το Φεβρουάριο συμμετείχαμε μαζί στο μουσικό εργαστήρι με το duo Fauzi Verefkina. A marzo abbiamo condotto insieme le giornate laboratoriali di teatro presso la nostra scuola italiana di Atene e partecipato alla giornata mondiale del teatro del 27 marzo. Το Μάρτιο πραγματοποιήσαμε μαζί τις μέρες θεατρικών εργαστηρίων στο σχολείο μας και συμμετείχαμε μαζί στην Παγκόσμια ημέρα θεάτρου στις 27 Μαρτίου. Ad aprile e maggio abbiamo sperimentato insieme le ricadute dei laboratori itineranti tra le scuole della rete Otis Atene che hanno permesso di sentire pienamente il privilegio di essere membri di una comunità di professionisti che condivide progettualità e ripartisce responsabilità. Τον Απρίλιο και τον Μάιο βιώσαμε μαζί τα ωφέλη των πλανόδιων εργαστηρίων στα σχολεία του δικτύου Ότις Ατένε, τα οποία και μας έκαναν να νιώσουμε πλήρως το προνόμιο να ανήκουμε σε μια κοινότητα επαγγελματιών που μοιράζεται τον κοινό σχεδιασμό και τις ευθύνες. Per questo vogliamo ancora una volta ringraziare la scuola di Cherazzinio per aver ospitato il laboratorio di videoclip delle scuole di primo grado condotto dal nostro esperto Ilias Florakis con la supervisione del regista Alessandro Spiliotopoulos. Γι' αυτό και θέλουμε να ευχαριστήσουμε ακόμα μια φορά το πρώτο γυμνάσιο Κερατσινίου που φιλοξένησε το εργαστήριο βίντεο κλιπ για τα γυμνάσια του δικτύου με εισηγητή τον ειδικό κινηματογραφιστή Λία Φλωράκη και επιβλέποντα το σκηνοθέτη Αλέξανδρο Σπηλιωτόπουλο. E vogliamo ringraziare il liceo franco-ellenico di Atene per aver ospitato il laboratorio di videoclip rivolto ai licei oltre alla cerimonia di premiazione del concorso Uno Nessuno e 100.000. Καθώς και την Ελληνογαλλική Σχολή Ευγένιος Δελακρουά, που με τη σειρά της φιλοξένησε το εργαστήρι βίντεο κλιπ για τα λύκια του δικτύου μας, καθώς και για την τελετή βράβευσης των μαθητών για την επιτυχία τους στο διαγωνισμό Uno Nessuno e 100.000. La parola che ritorna come un augurio è insieme. Ed oggi, 16 maggio 2022, dopo un anno dalla firma del protocollo d'intesa, fieri del processo che ci ha portato fin qui, possiamo finalmente assistere di persona, senza limiti numerici, alle rappresentazioni teatrali che ogni scuola della rete ha portato in scena dopo studio, impegno e passione nei confronti della lingua e cultura italiana. Di questo e tanto altro vi siamo profondamente grati. Η λέξη που επανέρχεται συνέχεια ως μια ευχή είναι το μαζί. Και σήμερα, 16 Μαΐου 2022, ένα χρόνο μετά την υπογραφή του πρωτοκόλλου συνεργασίας μας, περήφανοι για την εξελικτική διαδικασία που μας έφερε μέχρι εδώ, μπορούμε να παρευρεθούμε διαζώσεις χωρίς αριθμητικούς περιορισμούς τις παραστάσεις που κάθε σχολείο προετοίμασε με πολύ σπουδή, κόπο και πάθος, πάντα με όχημα την Ιταλική γλώσσα και τον πολιτισμό. Γι' αυτό και για πολλά άλλα, σας ευχαριστούμε εκ βαθέων. Buongiorno a tutti, καλημέρα σε όλους. Η Άννα και εγώ θα
βοηθήσουμε λίγο για τη ροή του προγράμματος. Μας ξέρετε, η κυρία Τερμινέλο είναι καθηγήτρια, για όσους δεν μας ξέρουν, καθηγήτρια στο Ιταλικό Σχολείο και εγώ το ίδιο, Τούσιας λέγομαι Αλέξανδρος, και μας ευχόμαστε καλή θεατρική ημέρα. Allora, Anna, prego. Bene, diamo il benvenuto a questa nostra quarta giornata, ultima giornata di teatro nell'ambito dell'italianità. Il dirigente Emilio Luzzi, qui non è qui presente fisicamente, ma lo è con il cuore, quindi vi dà veramente un grandissimo benvenuto. Ma con noi c'è il primo consigliere d'ambasciata, la Susanna Schlein, che come sempre l'ambasciata sostiene, è una importantissima presenza proprio di supporto per tutte queste bellissime iniziative. E ieri, tra l'altro, insomma, è stato veramente un exploit il fatto di essere stato inserito all'interno di queste giornate, proprio dà il senso di un teatro scolastico e teatro professionale. Quindi veramente diamo il benvenuto e invitiamo la dottoressa Schlein, grazie mille davvero. Grazie professoressa. Grazie a tutti, io veramente vi rubo solo un minuto per dire quanto sia importante per noi come ambasciata sostenere queste attività della scuola. La presento pure al pubblico greco. Η κυρία Schlein είναι η αντιπρέσβυρα και διευθύντρια του Ιταλικού Μορφωτικού Ινστιτούτου. Έχουμε την χαρά και την τιμή να την έχουμε μαζί μας, γιατί στήριξε την προσπάθεια από την αρχή ως το τέλος. Η Άννα προηγουμένως είπε ότι το διευθυντή μας δεν τον έχουμε φυσικά, αλλά τον έχουμε με την καρδιά του εδώ, γιατί δεν μπορούσε να είναι. Και μεταφέρω τα λόγια της κυρία Schlein, ότι χαίρεται πάρα πολύ ότι βρισκόμαστε όλοι εδώ και δεν θέλει να μας κουράσει. Απλώς ευχαριστεί πάρα πολύ για όλη αυτή την διοργάνωση. Sono stata in questo teatro la settimana scorsa quando abbiamo iniziato con i bambini delle elementari. Non ho potuto vedere purtroppo i ragazzi del liceo, ma sono veramente contenta di vedere almeno l'inizio della vostra manifestazione. Ήταν την πρώτη μέρα αυτού του τετραήμερου, ας το πω, κλεισίματος του φεστιβάλ μας. Είδε τα θεατρικά έργα του δημοτικού του δικού μας. Δεν μπόρεσε του Λυκείου, αλλά κατάφερε να έρθει σήμερα, τουλάχιστον να δει την αρχή των έργων των γυμνασίων. Credo che non ci sia un modo migliore di rappresentare quello che è o dovrebbe essere il cuore del nostro lavoro, del creare relazioni, collaborazioni tra la Grecia e l'Italia, di questa vostra rete che vi permette di lavorare insieme tra italiani e greci, scuole diverse che si confrontano e che da questo confronto naturalmente riescono, credo, a crescere insieme. Η μεγαλύτερη επιτυχία είναι ακριβώς αυτή η συνεργασία μεταξύ των σχολείων του δικτύου μας, σχολείων ελληνικών και ιταλικών, που προωθούν ακριβώς το κοινό όραμα στις κουλτούρες μας και βοηθούν πολύ να μεγαλώσουν, να μορφωθούν τα παιδιά μας. Non voglio rubarvi tempo, anche perché io stessa ho poco tempo e quindi se no non posso vedere i vostri spettacoli, ma veramente volevo ringraziare di cuore tutti i ragazzi che hanno partecipato. Ho visto con quanto impegno l'hanno fatto i ragazzini, i bambini delle elementari. Scommetto che anche voi avrete studiato tanto, vi sarete impegnati tanto, avrete lavorato tanto e quindi veramente complimenti a voi ragazzi e soprattutto, o almeno anche, ai vostri docenti che so ci mettono il cuore in queste attività. Quindi siate anche voi riconoscenti ai vostri insegnanti che vi portano lungo questo percorso che vi fa crescere. Ευχαριστεί πάρα πολύ. Μας έρχεται καλή έκβαση και υπολογίζει ότι πραγματικά υπάρχει πάρα πολύ δουλειά από πίσω. Κυρίως ευχαρίστησε τους μαθητές για την προσπάθειά τους αυτή που είναι μεγάλη, αλλά και τους καθηγητές, τους διδάσκοντες που το στήριξαν αυτό μέχρι το τέλος. Ευχαριστεί πάρα πολύ και μας εύχεται καλή συνέχεια. Λοιπόν, καλημέρα παιδιά, καλημέρα συνάδελφοι, καλημέρα από το ΡΕΤΕΟ. Τι κάνουμε?
Καλά, ωραία. Λοιπόν, μια κουβέντα από εμάς, από την Ελληνογαλλική Σχολή ο Jean de la Croix. Επιλέξαμε μια στιγμή που λέει ο θρύλος, δεν είναι σίγουρο, από τη στιγμή του Γαλιλαίου Γαλιλαίου, από τη ζωή του, που συμβολίζει για μας την αντίσταση σε όποιο κατεστημένο. Τη στιγμή που επαναστατεί κάποιος με την αλήθεια του σε όποιο κατεστημένο. Να σας το πει στα ιταλικά, κυρία Ρακαπέ. Buongiorno, quindi è un po' un'improvvisazione perché il discorso non me lo sono studiato prima, però proviamo a farcela. Quindi è la vita di tre scienziati, non tutta la loro vita, ma dei pezzetti importanti che costituiscono poi un legame fra tutti questi scienziati. E una figura molto importante è quella di Galileo Galilei e l'abbiamo preso come esempio, modello di resistenza di fronte a tutti quelli che ci possono sentire accusati. Και βρήκαμε δύο γυναίκες επιστημόνισσες κορυφαίες, τη Μαρία Μοντεσόρι, Ιταλίδα, κορυφαία παιδαγωγό, και τη Μαρί Κιουρί, επιστήμονα, την πρώτη γυναίκα που πήρε Νόμπελ, που και φωτίζουμε δύο στιγμιότυπα τρία της ζωής τους, που εκφράζουν ακριβώς αυτό το μήνυμα. Ποιο μήνυμα? Το μήνυμα της αντίστασης. Quindi per fare un collegame sempre a partire dall'idea della resistenza abbiamo scelto di introdurre due figure femminili, quindi due scienziate, Maria Montessori e Marie Curie, che è anche una specie di figura introdotta perché rappresenta quello che siamo quanto scuola. Maria Montessori è la nostra italiana e Marie Curie è la nostra francese, così come punto d'unione per capire quello che siamo anche come scuola e diventa questa, insomma, queste figure femminili diventano una resistenza al femminile, quindi è un po' una specie di opera che mette la resistenza dell'intellettuale proprio al centro di tutto. Λοιπόν, και τελειώνω λέγοντας ότι τα παιδιά αυτά είναι για κάποια πρώτη φορά που βγαίνουν στο θεατρικό σανίδι. Δεν έχουν ξαναπαίξει ποτέ, δεν έχουν τραγουδήσει ποτέ. Εμείς είμαστε ένα τμήμα ξένων γλωσσών που ασχοληθήκαμε με αυτή την παραγωγή, η οποία ήταν θεατρική και κινηματογραφική. Κάναμε τα πρώτα μας βήματα και σε φιλμάκια που παρήγαμε με τη βοήθεια του Γιώργου του Λαγού. Επομένως, θέλω ένα ζεστό χειροκρότημα ώστε τα παιδιά να βγουν για πρώτη φορά στη σκηνή. Quindi questa volta in italiano ringraziamo in particolar modo il vicepreside Nicola Miner che è qui oggi e lo ringraziamo perché da quest'anno ha permesso alla nostra scuola di avere diciamo una squadra teatrale sperimentale. Quindi i ragazzi che vedrete qua non fanno tutti teatro né a scuola né fuori dalla scuola, alcuni sì, alcuni no, altri studiano l'italiano e altri no, quindi l'idea era di mettere al centro le capacità di tutti che possono essere veramente molto variegate, quindi è la nostra sperimentazione annuale grazie alla rete Otis. Grazie πολύ. Αρχίζουμε.
κινείται. Κι όμως κινείται. Επούρ σιμόβε. Ο αρχαίος Έλληνας Αρίσταρχος είχε δίκιο. Η γη κινείται γύρω από τον ήλιο και όχι ο ήλιος γύρω από τη γη. Αλλά γι' αυτό με δίκασαν. Πώς σε λένε? Γαλλέο Γαλιλαίου. Πότε γεννήθηκες? Το 1564. Πού γεννήθηκες? Στη Πίζα, τη Τοσκάνης. Πού δίδαξες? Το Πανεπιστήμιο του Πάντοβα, από το 1592. Τι δίδαξες? Την αλήθεια. Αυτή που δεν σας αρέσει. Την επιστήμη. Με τι? Με πειράματα. Με αποδείξεις. Πώς το κατάφερες αυτό? Έφτιαξα το πρώτο τηλεσκόπιο με εκατονταπλάσια μεγέθυνση. Είδα τη Σελήνη, τους τέσσερις δορυφόρους του Δία. Η Εκκλησία μας διδάσκει ότι ο ήλιος κινείται γύρω από τη γη, το αμφισβητείς? Η γη γυρίζει γύρω από τον ήλιο. Το απέδειξα επιστημονικά. Πλαθυμία! Επιστήμη! Η επιστήμη δεν ακούει την Εκκλησία. Η επιστήμη ακούει τη φύση. Ακούει τα πειράματα, τις αποδείξεις. Πλαθυμία! Βλασιμία! Σε βλάσιμο! Βλασιμία! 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 Σταματήστε! Σταματήστε! Αφήστε με! Δεν αντέχω άλλο! Non si muove! Non si muove! Αφήστε με! Δεν αντέχω άλλο τη φυλακή! Γαλιλαίοι, Γαλιλαίοι! Σήκω όρθιος! Γαλιλαίο Γαλιλαίη, αφού μετανόησες, παίρνεις χάρη. Το βιβλίο και η θεωρία σου όμως απαγορεύονται.
Μαρία Μοντεσόρη, είστε η πρώτη γυναίκα γέφυρα στη Ρώμη και το σέβομαι. Τα πράγματα δεν αλλάζουν όμως έτσι εύκολα. Δεν φτιάχνω εγώ τους κανόνες. Κάποιος όμως πρέπει να τους αλλάξει αυτούς τους κανόνες. Είναι παιδιά. Κι εγώ έχω σοβαρή δουλειά να κάνω. Και τα παιδιά τι είναι? Δεν είναι σοβαρή δουλειά. Τα παιδιά είναι το μέλλον. Είναι η πιο σοβαρή δουλειά στον κόσμο. Εσύ είσαι γιατρός. Αποδείξτε. Θα το κάνω. Θα το αποδείξω. Θα το κάνω. Θα το αποδείξω. Πρέπει να το αποδείξω. Αχ, μητέρα, πόσο θα ήθελα να σου να εδώ μαζί μου. Παρακαλώ, περάστε. Καλησπέρα σας, σινιόρ Ριγγέλη. Καλησπέρα σας, σινιόρ Μοντεσόρη. Παρακαλώ, καθίστε. Ευχαριστώ. Ήρθα να σας μιλήσω για τις σπουδές μου. Σας ακούω, Δεσποινής. Θα είμαι σύντομη. Θα ήθελα να σπουδάσω ιατρική στη σχολή σας. Ιατρική? Αγαπητή κυρία Μοντεσόρη, σαφώς θα ξέρετε τους κανονισμούς. Ιατρική δεν είναι για γυναίκες. Είμαι σίγουρος ότι υπάρχουν πολύ πιο κατάλληλα αντικείμενα σπουδών για εσάς. Κύριε Πρίτανη, είμαι ενήμερη για την κατάσταση που επικρατεί ως τώρα. Ωστόσο, όπως συμβαίνει και στη ζωή, έτσι και στην επιστήμη. Υπάρχει πρόοδος, υπάρχει μετακίνηση. Το ότι δεν έχει συμβεί μέχρι τώρα δεν είναι ένα πιστικό επιχείρημα. Μπορεί να συμβεί τώρα. Αν είμαι καλή και περάσω τις εξετάσεις, θέλω να είμαι η πρώτη γυναίκα που θα σπουδάσει η ιατρική σχολή σας. Αυτό σας λέω. Δεν νομίζω ότι μπορεί να γίνει αυτό, Δεσποινής. Λυπάμαι που σας το λέω. Η προοδευτική μετακίνηση που περιγράφεται είναι μια σκέτη πρόκληση. Δεν είμαι σύμφωνος. Η μετακίνηση που περιγράφω δεν είναι πρόκληση για κανέναν άλλον παρά μόνο για τις δικές μετοχές και το δικό μου μυαλό. Εγώ θέλω να γίνω γιατρός, κύριε Πρίτανη, και θα γίνω γιατρός. Σου εύχομαι να βρεις την αλήθεια σου και να την υπερασπιστείς. Σου εύχομαι να επαναστατείς πάντα στα όρια που βάζουν όσοι θέλουν να καταπιέσουν το πνεύμα σου και το πνεύμα σου να κινείται πάντα γύρω από την αγάπη στον άνθρωπο. Όπως η γη γύρω από τον ήλιο. Επούρση μόβε. Έχει στόχο να διαμορφώσει ελεύθερους ανθρώπους. Το κάθε παιδί, με τη δημιουργική εργασία και την αγάπη, μπορεί να κάνει εξαιρετικά πράγματα. Ο καλός παιδαγωγός πρέπει να ξέρει σε βάθος την παιδική ψυχή. Παιδαγωγική επιστήμη θα εξελιχθεί ουσιαστικά, γιατί μια κοινωνία που προσέχει τα παιδιά της είναι μια κοινωνία που στοχεύει προς την πρόοδο και στην ειρήνη. Συγχαρητήρια! Και τώρα ένα μουσικό
Στην Ελλάδα, το πρώτο μοντεσσορινό νηπιαγωγείο ιδρύεται το 1936 στην Αθήνα από την παιδαγωγό Μαρία Εντερστάιν Γουδέλη με την υποστήριξη του Δημήτρη Γλινού. Η Γουδέλη υπήρξε μαθήτρια της Μοντεσσόρη. Η Γουδέλη εξελίσσει και προσαρμόζει στα ελληνικά δεδομένα τις μεθόδους της Μοντεσσόρη. Η Μοντεσσόρη πίστευε και δίδασκε ότι η εκπαίδευση μπορεί να παίξει σημαντικό ρόλο στη δημιουργία ενός πολιτισμού ειρήνης. Το 1927 έθεσε για πρώτη φορά το ζήτημα της συμβολής της εκπαίδευσης στην δημιουργία ενός ήθους ειρήνης στα παιδιά. Η ομιλία της με τίτλο «Εκπαίδευση και ειρήνη» έγινε στην Κοινωνία των Εθνών, που ήταν ο πρόδρομος του ΟΗΕ. Από την ομιλία της Μαρίας Μοντεσσόρη στην UNESCO. Εάν στόχος μας είναι να κάνουμε πράξη την αρμονία μεταξύ των ανθρώπων, χωρίς να λάβουμε υπόψη μας το πόσο διαφορετικοί μπορεί να είναι σαν άτομα, πρέπει να ξεκινήσουμε από τα παιδιά και όχι τους ενήλικες. Με τα παιδιά, με τον νέο άνθρωπο, έχουμε την ελπίδα να κάνουμε καλύτερο για τον κόσμο. Διότι αυτά είναι ικανά να μας δώσουν περισσότερα από όσα κατέχουμε. Μπορεί να μας δώσουν εκείνο που είχαμε και έχουμε χάσει. Εκπαίδευσε λοιπόν το παιδί από την πιο μικρή του ηλικία, όχι για να υπηρετήσει το δικό σου συμφέρον, αλλά για να υπηρετήσει ένα ιδανικό το οποίο είναι ικανό να φλογίσει τη νέα γενιά. Αυτό το ιδανικό θα οδηγήσει όλους τους ανθρώπους που διαπλάστηκαν με αυτόν τον τρόπο και κρατούν άσβεστο το ιδανικό τους από την νηπιακή τους ηλικία. Αυτή είναι η μεγαλύτερη ελπίδα μας. Η Μαρία Μοντεσσόρη προτάθηκε τρεις φορές για Νόμπελ Ειρήνης το 1949, 1950 και 1951, αλλά δεν το αξιώθηκε ποτέ. Εκείνες τις χρονιές, το Νόμπελ Ειρήνης απονεμήθηκε σε τρεις γραφειοκράτες της διεθνούς διπλωματίας. Αυτό που δεν κατάφερε η Μαρία Μοντεσσόρη, το κατάφερε μία άλλη Μαρία, που γεννήθηκε 3 χρόνια νωρίτερα στην Πολωνία. Το όνομά της ήταν Μαρία Σκλοντόσκα ή αλλιώς Μαρί Κιουρί. Πρέπει λίγο να πάμε στο Ινστιτούτο Κιουρί για την παρουσίαση του βιβλίου μου. Αλλά θέλαμε να σας γνωρίσουμε αφού θα συνεργαστούμε. Βεβαίως. Είναι μεγάλη μου τιμή που θα μπορέσω να μεταφράσω το βιβλίο σας στα αγγλικά. Και περιμένω πώς και πώς να το διαβάσω. Μεγάλη μου χαρά που σας γνωρίζω. Αν και αφήνω έτσι. Μόλι. Αν και πού μου αρέσει. Κύριε, είναι πολύ μεγάλη μας χαρά που θα σας εργαστούμε. Έχουμε ακούσει τα καλύτερα λόγια για εσάς.
ξέρετε, ακόμα δεν μπορώ να συνειδητοποιήσω ότι έφυγε από τη ζωή. Θέλω να μάθω ο κόσμος ποια ήταν η Μαρή Κιουρί και το πώς αγωνίστηκε για να γίνει μια επιστήμονας στην εποχή που οι γυναίκες δεν μπορούσαν καν να σπουδάσουν. Ξέρετε, μετακόμισε στο Παρίσι το 1891 για να σπουδάσει φυσική και χημεία στο Σορβόνη. Στην πατρίδα μου τότε ήταν δυνατό, καθώς ήταν γυναίκα. Το καταλαβαίνετε. Ευτυχώς γνώρισα τον Πιέρ και είχαν αυτά τα δύο καταπληκτικά κορίτσια για τα οποία είμαι πολύ περήφανη. Έχετε κάθε λόγο να είστε. Αυτό που θέλω να ρωτήσω και πριν. Σας πειράζει να βάλω το σημειωματάριό μου, να βάλω κάποιες σημειώσεις. Φυσικά, κύριε Σάκη. Η μητέρα μας ήταν μια γυναίκα που εργαζόταν με ζήλο για τη φυσική και τη χημεία. Το 1903 πήρε το πρώτο της βραβείο Νόμπελ Φυσικής με τη δουλειά που κάναμε τον πατέρα μας για την ραδιοενέργεια. Ήταν η πρώτη επιστήμονας και γυναίκα που πήρε βραβείο Νόμπελ. Μετά το ξαφνικό θάνατο του πατέρα μου, ήταν η πρώτη γυναίκα που πήγε και δίδαξε στο Πανεπιστήμιο της Σορβόνης. Το 1911, βέβαια, πήρε επίσης το δεύτερο της βραβείο Νόμπελ, στη χημεία αυτή τη φορά, για την ανακάλυψη του ραδίου. Ήταν η πρώτη επιστήμονας που πήρε δύο βραβεία Νόμπελ. Πολλές πρωτσέρες. Βεβαίως. Αλλά έρχομαι και με την απορία. Είναι αλήθεια πως αρρώστησε από ραδιενέργεια μας τη Λίγη? Γιατί αυτό ακούω. Δυστυχώς, ναι. Το 1934 η μητέρα μας πέθανε από απλαστική αναιμία. Η μακρόχρονη έκθεσή της στη ραδιενέργεια της κόστησε τη ζωή. Αλλά πρέπει να φύγουμε τώρα, αγαπητέ μου. Αλλά μην ανησυχείτε, θα έχουμε χρόνο να τα πούμε όλα αυτά. Ελπίζω, ναι. Συγγνώμη. Η οικογένεια Κιουρί έχει κάνει τόσα πολλά για την επιστήμη. Το λιγότερο που μπορώ να κάνω είναι να σας πειράσω το καφέ. Ο Τζέιμς, okay. Να σας φωνάζουμε Τζέιμς τώρα που γνωριστήκαμε. Βεβαίως, μα βεβαίως. Γεια σας, Φιού. Πάνε 3 χρόνια τώρα. Μήπως θυμάστε μια ανάμνηση με τη μητέρα σας? Ναι, θυμάμαι το 1914 που ξέσπασε ο πρώτος παγκόσμιος πόλεμος. Θέλαμε να βοηθήσουμε με κάθε τρόπο. Τότε, κύριε Σιν, η μητέρα μου δεν δίστασε να προσφέρει τα νόμπελ της για να σώσει ανθρώπους. Δεν θα ξεχάσω ποτέ πώς μίλησε στον Υπουργό Πολέμου και στο καθηγητή Λίγμα. Παρακαλώ, παιδί. Είμαστε εδώ για να ζητήσουμε χρηματοδότηση. Ναι, ο καθηγητής Λίπμαν μου εξήγησε την κατάστασή σας. Φοβάμαι ότι το αίτημά σας για χρηματοδότηση δεν μπορεί να πραγματοποιηθεί. Μπορείτε να υπολογίσετε αυτά τα δύο Νόμπελ ως πληρωμή εν μέρη για αυτή τη χρηματοδότηση. Να τα λιώσετε και να τα χρησιμοποιήσετε στην προσπάθειά μας για τον πόλεμο. Μα αυτά είναι τα βραβεία σας, Νόμπελ. Και είναι φτιαγμένα από καθαρό χρυσό. Είναι μια καλή αρχή, δεν νομίζετε? Κυρία Κιουρί, αυτά τα βραβεία είναι η υπερηφάνεια της Γαλλίας. Αυτά είναι αποτελέσματα πόνου. Και φαίνεται ότι έχουν προκαλέσει πόνο. Και θα ήθελα να χρησιμοποιηθούν σε κάτι χρήσιμο, όπως το να γιατρεύουν τους άλλους από τον πόνο. Νομίζω ότι... Αγόρια παθαίνουν διαστρέμματα και τους πυρηνίζουν τα πόδια. Οι συσκευές ακτίνων Χ, άμα χρησιμοποιηθούν σωστά, μπορούν να σώσουν ζωές. Θα χρησιμοποιήσουμε ακτινοβολία ραδονίου για να καυτηριάσουμε τις πληγές. Θα είναι γρήγορο, αποτελεσματικό και μπορεί να σταματήσει την αιμορραγία. Μα το ραδόνιο... Οι προτάσεις μας μπορούν να σώσουν τους άντρες σας στις μάχες. Μα το ραδόνιο είναι φυσικό αέριο, κυρία Κιουρί. Το ξέρω πολύ καλά και... Γι' αυτό θα χρησιμοποιήσουμε λαμπτήρες. Λαμπτήρες ραδονίου. Ο Υπουργός Πολέμου ξεκαθάρισε τη θέση του. Τότε να ξεκαθαρίσω κι εγώ τη δική μου θέση. Θα πάω στις εφημερίδες. Θα τους προσφέρω τα Νόμπελ μου. Θα δώσω το ίδιο ακριβώς τελεσίγραφο. Στις εφημερίδες. Ξέρω πολύ καλά τι είναι ικανές οι εφημερίδες να κάνουν. Και πιστεύω ότι έχω μάθει να χρησιμοποιώ αυτή την ικανότητα προς όφελός μου. Λοιπόν, τώρα θα μου δώσετε τα στενοφόρα και τις συσκευές ακτίνων Χ που ζήτησα. Με τα χρήματα που είχε κερδίσει από την κατάκτηση του Νόμπελ, ενίσχυε το στρατό της Γαλλίας με 20 κινητές και 200 σταθερές μονάδες για ακτινογραφίες. Σώθηκαν χιλιάδες ζωές. Είναι τραγική ηρωνία.
Το ράδιο που ανακάλυψε και που πρόσφερε την πρώτη ελπίδα σε καρκινοπαθείς σε όλο τον κόσμο, στάθηκε η αιτία του θανάτου της. Θα μπορούσε να είχα χρησιμοποιήσει την εφεύρεση που θα είχαν γίνει πάμπλου του. Και οι δύο όμως έκριναν ότι κάτι τέτοιο θα ήταν αντίθετο με το πνεύμα της επιστήμης. Κάνουμε την επιστήμη για τον άνθρωπο, όχι για το χρήμα, έλεγαν. Δεν φεύγετε, δεν φεύγετε το λουλουδάκι και τις καθηγήτριες. Και τη φωτογραφία, ο φωτογράφος. Εδώ είναι, εδώ είναι. Μπραβίσιμη. Μάλλον όχι, μπραβίσιμε, που είναι και το πιο φεμινιστικό. Μπραβίσιμη. Ρυγιά μου. Λοιπόν, μπείτε λίγο στη θεία. Και εμείς. Άντε και εμείς. Και εσείς. Και εμείς από εδώ. Βάει. Βάλουμε και τις μάσκες. Ένα, μας κοιμούνται εκεί. Εγώ τις μισές. Μπραβίσιμη, πάει. Ευχαριστούμε πάρα πολύ την Ελληνογαλλική και τώρα σειρά έχει το σχολείο της Νέας Φιλαδέλφειας, το Λύκειο της Νέας Φιλαδέλφειας.